We are, of course, disappointed to lose the match. We played a good game, but would like to improve a little bit in the final third to get goals from the possession that we had. And also have to defend some of the transitions a little bit better. But Paphos is a good team. They have some quality players, of course. And they are in good form, and they have played many tough games in Europe, so they have a good tempo in their team now. So I think we played a good game, but of course in football the most important thing is to win, and we could not do that today, and that's why we are disappointed. Σίγουρα είμαστε απογοητευμένοι για το απόψινο αποτέλεσμα και την ήττα που δεχθήκαμε από την Πάφο. Γενικά κάναμε καλό παιχνίδι, αλλά είναι σαφέστατο ότι πρέπει να βελτιωθούμε στις τελικές επιλογές. Γιατί είχαμε πολλή ώρα την μπάλα στην κατοχή μας, πιέζαμε, αλλά δεν δημιουργήσαμε τόσες πολλές ευκαιρίες. Επίσης, ακόμα ένα κομμάτι που πρέπει να βελτιωθούμε είναι στις μεταβάσεις από την επίθεση στην άμυνα, εκεί όπου μας έκανε τη ζημιά. Η Πάφος, που είναι μια καλή ομάδα, που διαθέτει αρκετή ποιότητα, είναι σε πολύ καλή φόρμα, προερχόμενη από την πρόκριση στην Ευρώπη και τα παιχνίδια που είχε στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Επαναλαμβάνω, κάναμε καλό παιχνίδι, αλλά στο ποδόσφαιρο σίγουρα το πιο σημαντικό είναι να μπορείς να πάρεις το αποτέλεσμα από τη στιγμή που δεν το πήραμε, γι' αυτό και είμαστε απογοητευμένοι. And I think also there were some... We did not have the margins on our side today with the... offside decisions. We were very, very close. So a few centimeters this way and a few centimeters the other way could have changed the result of this game. So for sure, it was a tight game and we did many good things. And I'm also very surprised that they only put 7 minutes on the extra time with so many stops in the game, so many substitutions. And in Cyprus, they say, the referees say that we have the least effective playing time of all the countries in Europe, and maybe this is why. I don't know. Επίσης, δεν είχαμε και τις λεπτομέρειες της φάσης των offside. Για μερικά εκατοστά μια περίπτωση υποδείχθηκε offside, για μερικά εκατοστά δεχθήκαμε τον goal. Γενικότερα ήταν ισορροπημένο παιχνίδι, καλό παιχνίδι. Αυτό που δεν κατάλαβα είναι γιατί να έχει προσθέσει ο διαιτητής μόνο 7 λεπτά χρόνος καθυστέρησης από τη στιγμή που ήταν ένα παιχνίδι με πάρα πολλές διακοπές, συνεχείς διακοπές. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι στην Κύπρο υπάρχει το στατιστικό ότι είμαστε το πρωτάθλημα μάλλον έχει το μικρότερο καθαρά αγωνιστικό χρόνο. Και το καταλαβαίνουμε από παιχνίδια όπως το σημερινό με τόσες πολλές διακοπές. Η εμφάνιση η σημερινή της ΑΕΚ ήταν καλή, έλεγχε το παιχνίδι. Θεωρεί ότι το παιχνίδι κρίθηκε στη μη συγκέντρωση του ποδοσφαιριστού, γιατί είναι 2 φορές το transition που δέχεται τα γκολ, αλλά και όσες φορές κινδύνευσε η ΑΕΚ ήταν από αυτό το παιχνίδι. Στο ημίχρονο δεν έκανε κάποια αναφορά σε κυρίως τους ποδοσφαιριστές για να προσέξουν αυτό το πράγμα. If you agree, he agreed with you that the performance was not bad, was good from us, but if you agree that the biggest problem for us tonight was the concentration, especially in the two counter-attacks, we received 2 goals. And if you say about that in the half-time, third players. I think I agree that we did not defend those 2 goals how we should do. We don't read the situation and we don't drop off quick enough. We know we play against very quick players and we must drop off quicker when the situation happens. Having said that, we also had many good defensive transitions. We stopped before they got dangerous. And it's not easy to play against a team like Paphos and have so much attacks and have so much ball because we know they are very, very good on the transition. But for sure, we need to improve. We need to be a little bit better to control these situations so that we can win these games instead of
conceding goals. Εντάξει, η αλήθεια, συμφωνώ μαζί σας ότι δεν καταφέραμε να αμυνθούμε σωστά στις συγκεκριμένες περιπτώσεις, στις φάσεις που δεχθήκαμε τον γκολ. Στην ουσία δεν διαβάσαμε σωστά αυτές τις περιπτώσεις που έφυγε γρήγορα στις αντεπιθέσεις η Πάφος και δεν είχαμε την κατάλληλη αντίδραση. Πολλές φορές καταφέραμε να είμαστε καλύτεροι στο transition, στις αντεπιθέσεις, να σταματήσουμε την προσπάθεια της Πάφου να βγει στην αντεπίθεση. Δεν είναι κάτι εύκολο, γιατί είναι μια ομάδα που χαρακτηρίζεται από αυτό. Ομάδα που βγαίνει πολύ γρήγορα στον κενό χώρο η Πάφος. Και σίγουρα ξέρουμε ότι πρέπει να βελτιωθούμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Να έχουμε καλύτερο τον έλεγχο, γιατί όταν είμαστε καλύτεροι, ειδικότερα σε τέτοιου είδους παιχνίδια, είμαστε πιο κοντά στην νίκη παρά στο να δεχθούμε γκολ. And today we played a better game than we did against Anorthosis. No, sorry, against Apollon. But against Apollon we won the game, and today we didn't. And that is sometimes the frustration part with football, when you don't win, even if you play okay. So we were very happy last week, even though we did not play so good, but we were able to win the match. This time we played a little bit better, but unfortunately, so the key situation we did not handle good enough. Εντάξει, και επίσης κάτι άλλο, νομίζω ότι σήμερα ήμασταν καλύτεροι από ό,τι στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Εκεί κερδίσαμε. Σήμερα δεν καταφέραμε να πάρουμε θετικό αποτέλεσμα. Είναι κάποιες φορές που πρέπει να το διαχειριστείς και αυτό. Το να έχεις καλή απόδοση και να μην κερδίζεις ή να έχεις όχι τόσο καλή απόδοση και να μην κερδίζεις. Είμαστε χαρούμενοι πριν από μια εβδομάδα. Σήμερα δεν συνέβη κάτι τέτοιο, δεν πήραμε το αποτέλεσμα. Ευχαριστώ.